έναν καιρό στη Μεσόγειο Θαρό, η Χελώνα η καρέτα που τη λέγαν φιλαρέτα, στους γυαλιούς μας τριγυρνούσε και αυγουλάτα θα δινούσε. Στη Ζακίνθου το νησί γεννάει 100 αυγουλάτα, μέχρι να ότι γελτής και φωλιάζει σκοτεινή. Πρώτος σταθμός, η Χελώνα καρέτα γεννάει αυγά. Μόλις φεύγει η καρέτα και αφήνει τα αυγά, έχει μια ανησυχία που βαραίνει την καρδιά. Τους ανθρώπους τους φοβάται μη χαλάσουν τις φωλιές. Με ομπρέλες με τα φόρτα ή με δυνατές φωνές. Σκέφτεται και τα σκουπίδια που οι άνθρωποι παίζουν ότι στα χελωνάκια τους μπορεί να μπερδευτούν, σε κάποιο σκουπίδι να μπλεχτούν, στη θάλασσα να μην μπορέσουν να φτάσουν και το στόχο τους να πιάσουν. Και άλλο χρόνο, αυτή είναι χάρη. Τους ανθρώπους να μιλήσει και το πρόβλημα θα λύσει. Τις ομπρέλες σας προσέξτε, απλώς βλέπετε φοράστε σε τρία μακρά μακριά, γιατί τα κοντάρια τα μικρά μπορεί να σπάσουν από αυγά. Δεύτερος σταθμός, οι φωλιές κινδυνεύουν. Κι εσείς μικρά παιδάκια που φτιάχνετε καστράκια, όταν το παιχνίδι τελειώσετε, την άμμο να ισιώσετε και τα καστράκια να χαλάσετε και την άμμο να ισιώσετε. Πρόσεχε καλά, μην μπερδέψεις την πλαστική σακούλα με μέρους που κολυμπά. Ξέρω που είναι ο αγαπημένος μεζές, αλλά στο παχόπονος θα σε πονέσει, θες δεν θες. Ευτυχώς όμως για αυτήν να χελώνει είναι για 3.000 χελωνίτες που έχουν πάει στη σακουλίτσα ή σε βίκτα έχουν δεκτεί ή κάπου αλλού έχουν τραυματιστεί. Τις θαλάσσιες χελώνες τις κάνουν καλά και στη θάλασσα την επιστρέφουν ξανά. Τρίτος σταθμός, η παγιδευμένη χελώνα. Ένα, δύο, τρία. Ναι! Και το άλλο θα σας πω, τραγουδία είναι σωστή, άμα χελώνα μας βες στη θάλασσα βλεχτεί, ούτε θα φάει, ούτε θα κολυμπάει, στεναχωριέται, αρρωσταίνει και βοήθεια περιμένει. Προσταρμός άχελα. Πάμε και τα υπόλοιπα. Οπ. Το πειράζει. Ένα. Δύο. Τρία. Σαμούλα, πάτα τον κόλλο. Ποια σου πω? Σαμούλα. Δεν με